Γεια σας, ονομάζομαι Δελιτζάκης Ανδρέας και αυτό είναι το κανάλι μου Fitness Programs, Άθληση και Υγεία. Σήμερα θα δείξουμε κάποιες ασκήσεις για να αντιμετωπίσουμε τη λόρδωση στην περιοχή της κοιλιάς. Η λόρδωση είναι η κάμψη σπονδυλικής στήλης στο ύψος της κοιλιάς. Δεν είναι πολύ συχνή πάθηση, παρόλα αυτά με την κακή στάση του σώματός μας στη δουλειά ή απλώς όταν καθόμαστε στην καρέκλα μπορεί να δημιουργήσει τη λόρδωση. Επίσης, το περιττό βάρος στην κοιλιά μας ή ακόμα και η χαλάρωση στην περιοχή αυτή μπορεί να επιδεινώσει την πάθηση, όπου έχει ως αποτέλεσμα τον πόνο στην οσφυγική μοίρα και τον πόνο στους μυς της ράχης λόγω των βραχίσεων που δημιουργούνται. Η συμβουλή του γιατρού μας είναι απαραίτητη. Στο σημερινό βίντεο θα δείξουμε ασκήσεις ενδυνάμωσης για τους κοιλιακούς και τους γλουτούς. Επίσης θα δείξουμε διατάσεις για τους μυς της ράχης και τους μυς του τετρακεφάλου, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξαλείψουμε το πρόβλημα της λόρδωσης. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε από δίπλα το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Μείνετε μαζί μου ως το τέλος αυτού του βίντεο γιατί θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Θα έχει πρόγραμμα γυμναστικής για αρχάριους και ελεύθερα αθλούμενους. Πάμε αμέσως να ξεκινήσουμε με την πρώτη άσκηση. Η πρώτη άσκηση για σήμερα είναι η κοιλιακή, με την οποία γυμνάζουμε τον ορθό κοιλιακό. Την τεχνική αυτής της άσκησης θα τη βρείτε σε προηγούμενο βίντεο, το οποίο υπάρχει στην περιγραφή. Πάμε να εκτελέσουμε την άσκηση για 12 φορές. Η δεύτερη άσκηση για σήμερα είναι το ποδήλατο, κατά την οποία γυμνάζουμε το κάτω μέρος του ορθού κοιλιακού. Πάμε πάρα πολύ γρήγορα να δούμε την τεχνική της άσκησης. Είμαστε στο έδαφος ανάσχελα, τα πόδια μας είναι στον αέρα, κάνουμε κυκλικές κινήσεις, ρουφάμε την κοιλιά μας προς τα κάτω για να μην σηκώνεται η μέση μας και επαναλαμβάνουμε την άσκηση για 12 φορές σε κάθε πόδι. Η τρίτη άσκηση για σήμερα είναι η έκταση ισχύου, κατά την οποία γυμνάζουμε τους γλουτούς μας. Πάμε να δούμε αμέσως την τεχνική της άσκησης. Ακουμπώντας τους αγκώνες και τα γόνατά μας στο έδαφος και έχοντας την πλάτη μας και τον αφιένα μας στην ίδια ευθεία, σηκώνουμε το πόδι μας προς τα επάνω μέχρι η λεκάνη μας
να φτάσει πιο ψηλά από τους βραχαίους μας. Επαναλαμβάνουμε την άσκηση για 12 φορές. Εκτελούμε την άσκηση και με το άλλο πόδι και σταματάμε όταν κάνουμε 12 επαναλήψεις. Η επόμενη και τέταρτη άσκηση για σήμερα είναι η πλάγη Κυριακή. Πάμε να δούμε πώς εκτελείται σωστά η άσκηση. Είμαστε σε θέση κοιλιακών όπως δείξαμε και σε προηγούμενο βίντεο. Τα χέρια μας είναι κολλητά και παράλληλα με το σώμα μας. Ο κορμός μας είναι λίγο πάνω από το δάπεδο. Ρουφάμε την κοιλιά μας προς τα κάτω για να μην σηκώνεται η μέση μας. Και κινούμαστε δεξιά και αριστερά μέχρι τα δάχτυλά μας να ακουμπήσουν τις πτέρνες των ποδιών μας. Επαναλαμβάνουμε την άσκηση για 12 φορές. Η πέμπτη άσκηση για σήμερα είναι η έκταση του ισχύου με τεντωμένο γόνατο, κατά την οποία γυμνάζουμε τους γλουτούς μας. Πάμε πολύ γρήγορα να δούμε την τεχνική της άσκησης. Είμαστε στο δάπεδο μπρούμητα, έχοντας τον αυχένα μας την ίδια ευθεία με το υπόλοιπο σώμα μας. Σηκώνουμε το πόδι μας μέχρι να σχηματίσει με το έδαφος γωνία 45 μοιρών. Συνεχίζουμε την άσκηση μέχρι να κάνουμε 12 επαναλήψεις. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο εκτελούμε την άσκηση και με το άλλο πόδι και σταματάμε μόλις κάνουμε 12 επαναλήψεις. Τώρα θα δείξουμε κάποιες διατάσεις με τις οποίες μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της λόρδωσης. Ξεκινάμε με την πρώτη διάταση, με την οποία διατείνουμε τον λαγονοψοή τιμή. Πάμε να δούμε πώς θα εκτελέσουμε σωστά αυτή την διάταση. Βρισκόμαστε στο δάπεδο, το πίσω πόδι μας πατάει κάτω με το γόνατο
και το μπροστά με ολόκληρο το πέλμα. Σμπρώχνουμε με τον κορμό μας προς τα μπροστά και προσέχουμε το μπροστά γόνατο να μην περνάει τη μύτη του ποδιού μας. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο και με το άλλο πόδι. Η διάταση θα διαρκέσει 12 δευτερόλεπτα για κάθε πόδι μας. Συνεχίζουμε με την επόμενη διάταση, κατά την οποία διατείνονται οι ραχαίοι, δημιουργώντας όσο το δυνατόν μεγαλύτερη καμπούρα στην πλάτη μας. Επίσης διατείνεται και ο δικέφαλος μυς του ποδιού μας, λόγω της κάμψης του κορμού μας προς τα εμπρός. Πάμε αμέσως να εκτελέσουμε την διάταση σωστά. Καθόμαστε στο έδαφος, έχοντας τα πόδια μας τεντωμένα. Ο κορμός μας με αυτά δημιουργεί ορθή γωνία και σκύβουμε μπροστά για να πιάσουμε με τα χέρια μας τις μύτες των ποδιών μας. Εκτελούμε τη διάταση για 12 δευτερόλεπτα. Τελευταία διάταση για σήμερα, με την οποία κλείνουμε και το σημερινό μας βίντεο, είναι η κάμψη του γονάτου, με την οποία διατείνουμε τον τετρακέφαλο μη. Πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε τη διάταση σωστά. Βρισκόμαστε σε όρθια θέση, φέρνουμε με το χέρι μας την πτέρνα μας κοντά στους γλουτούς μας και κρατάμε το πόδι μας σε αυτή τη θέση κατά τη διάρκεια της διάτασης. Εκτελούμε την διάταση και με το άλλο πόδι και μετράμε 12 δευτερόλεπτα μέχρι να σταματήσουμε τη διάταση σε κάθε πόδι μας. Το σημερινό πρόγραμμα γυμναστικής θα σας βοηθήσει πάρα πολύ αν το κάνετε. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τους αρχάριους που θα εκτελέσουν το πρόγραμμα 3 φορές τη βδομάδα, 2 σετ κυκλικά κάθε άσκηση, 45 δευτερόλεπτα ανάμεσα στις ασκήσεις και 90 δευτερόλεπτα διάλειμμα ανάμεσα στα σετ. Στις διατάσεις εκτελούμε 12 δεύτερα χωρίς διάλειμμα. Για τους ελεύθερα αθλούμενους 4 φορές τη βδομάδα, 3 σετ κυκλικά, 45 δεύτερα διάλειμμα ανάμεσα στις ασκήσεις, 90 δευτερόλεπτα διάλειμμα ανάμεσα στα σετ και ομοίως στις διατάσεις 12 δεύτερα χωρίς διάλειμμα. Αυτό είναι το σημερινό μου βίντεο. Κάντε like και εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι για να μην κάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.